Μαγείες και μυθολογίες για τον κόσμο που έρχεται. Κάποτε στον κόσμο κυριαρχούσαν μυστικές δυνάμεις. Επί χιλιετίες, από τον πρώτο καιρό που η ανθρωπότητα ανέπτυξε τις νοητικές, αφηγηματικές και συμβολικές της δυνατότητες, η πραγματικότητα ερμηνευόταν ως ένα βασίλειο συνύπαρξης του ορατού και του αοράτου. Στους ουρανούς και τη γη, σε πηγές, σπήλαια, ζώα και εποχές του χρόνου, δέσποζαν θεοί και δαιμόνια. Μάγοι, ιερείς αλλά και απλοί άνθρωποι έψαχναν και μετέδιδαν μεθόδους επαφής μεταξύ των κόσμων. Η ίδια η κτήση σχηματιζόταν γύρω από συγκεκριμένους άξονες και σχήματα, αποκαλύπτοντας δομή και νόημα που αφορούσε άμεσα τη ζωή των θνητών. Ισχυρά σύμβολα συσπήρωναν τις ομάδες και υπενθύμιζαν αιώνιες αρχές. Πέρα από τον ορίζοντα του οικείου, στον χώρο και τις συνθήκες δηλαδή, όπου η κάθε κοινότητα δεν είχε γνώση και εποπτεία του περιβάλλοντος, ελόχευαν πλάσματα απειλητικά και φαινόμενα ομιχλώδη. Εκεί, στα σύνορα του γνωστού και του αγνώστου, του πολιτισμένου κόσμου και των βαρβάρων, της εμπειρίας και της διαίσθησης, γεννιόνταν μύστες και ήρωες, ενώ οι έξωθεν επιρροές αναγνωρίζονταν και αφομοιώνονταν. Με την πάροδο των αιώνων και τις αλλαγές του ανθρώπινου πολιτισμού, τη μυθική κοσμολογία αποσύνθεσαν πολλοί παράγοντες. Η οργανωμένη θρησκεία και δύο μονοθεϊσμός περιόρισαν τα πλαίσια του υπερφυσικού στον κόσμο και τη συνδιαλλαγή μαζί του σε συγκεκριμένα επιτρεπτά όρια. Οι επιστημονικές ανακαλύψεις και η εξερεύνηση των αγνώστων περιοχών και λαών της γης άφησε λιγότερα στη φαντασία και έδωσε πεζές εξηγήσεις σε καταστάσεις άλλοτε θαυμαστές και παράξενες. Διανοητικά ρεύματα όπως ο διαφωτισμός και ο θετικισμός έβαλαν στο στόχαστρο τη θρησκεία και τη δυσιδαιμονία ως δομές κατώτερες, νηπιακές και ανασταλτικές της ανθρώπινης λογικής και ελευθερίας. Η έκρηξη των ανακαλύψεων του 19ου και του 20ου αιώνα, η αστικοποίηση, ο θάνατος του Θεού, όπως τον ανέφερε ο Νίτσε, ο ολοκληρωτικός πόλεμος και οι μεγάλες ιδεολογίες διαμόρφωσαν ένα καινοφανές παράδειγμα ανθρώπινου τρόπου, αποκρισταλώνοντας τη διαδικασία της νεωτερικότητας. Στην πραγματικότητα, τούτη η πορεία από το σκότος στο φως, πάντα εντός εισαγωγικών, και από το παράλογο στη λογική και επιστήμη, είναι λιγότερο γραμμική και συναχής από όσο φαίνεται. Πρώτα απ' όλα, στη διαμόρφωση των ιδεολογιών της νεωτερικότητας έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο η θρησκεία και γενικότερα το υπερφυσικό, με πλήστους μεγάλους φιλοσόφους και επιστήμονες να έχουν δεχθεί ισχυρότατες επιρροές. Κάποιοι δε υπήρξαν και ενεργοί μύστες. Αλλαγές στην ψυχολογία και τη φιλοσοφία έθεσαν υπό αμφισβήτηση την εικόνα του ανθρώπου ως ορθολογικού όντος. Η πίστη και η θρησκευτικότητα αποδείχθηκαν πολύ ανθεκτικότερες από όσο περίμεναν όσοι προκήρυσαν τον επικείμενο θάνατό τους. Ο δυτικός κόσμος βιώνει μια βαθύτατη παρακμή του χριστιανισμού, όμως η ίδια θρησκεία εξαπλώνεται σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Το αναγεννόμενο Ισλάμ συσπάται και η επισήμως άθρησκη Κίνα διψά για πνευματικότητα. Ακόμα και στην Ευρώπη ή τη ΣΥΠΑ, οι περισσότεροι άνθρωποι που δηλώνουν ακόλουθοι καμίας θρησκείας, οι λεγόμενοι nuns, συνήθως δεν μετακινούνται στον αθεϊστικό υλισμό, αλλά σε πιο ρευστές και επαμφωτερίζουσες ταυτότητες, στις οποίες συνυπάρχει ο αγνωστικισμός, η αδιαφορία, νέες θρησκείες και παραθρησκείες, ο αποκρυφισμός, παλιές και νέες δυσιδαιμονίες κτλ. Τα τελευταία χρόνια στη ΣΥΠΑ γνωρίζει ηλικιώδη αύξηση η μαγεία, ο νεοπαγανισμός και άλλες εναλλακτικές εντός εισαγωγικών πνευματικότητες, οι οποίες συνδέονται με στρώματα πιο μορφωμένων νεαρής ηλικίας ατόμων και με κινήματα όπως της οικολογίας, του φεμινισμού κτλ. Όμως η παρατήρηση της μυθικής χρειάς του κόσμου δεν μπορεί να μείνει στις επιβιώσεις ή αναβιώσεις αρχαίων τρόπων σκέψης, τα οποία θα μπορούσαν να απορριφθούν ως κατάλοιπα σκοταδισμού ή παλινοδίες από ανθρώπους αποπροσανατολισμένους. Ο κατακερματισμός των ταυτοτήτων στη μετανεωτερικότητα, η αμηχανία μετά το λεγόμενο τέλος της ιστορίας που εν τέλει δεν ήρθε ποτέ, ο θάνατος των ιδεολογιών και το χαόδες περιβάλλον της υπερπληροφόρησης αποδεικνύονται ίσως αναπάντεχα γεννήτορες νέων τύπων επαναμάγευσης. Σήμερα μπορεί οι άνθρωποι να μην δίνουν τόση σημασία στα αερικά της υπαίθρου, τα εξαφάνισε ο εξηλεκτρισμός, όπως χαριτωμένα παρατήρησε ο Νίκος Τσιφόρος, όμως ανθούν οι αστικοί θρύλοι. Πλήθος ημιμυθικών ιστοριών, οι οποίες συμπλέκουν το μυστήριο, το υπερφυσικό και τους ανθρώπινους φόβους, διαδίδονται από στόμα σε στόμα και μέσω διαδικτύου, χωρίς να είναι πάντα ξεκάθαρο
το αν αναφέρονται ως αληθινές ή όχι. Την έλλειψη ερμηνευτικών εργαλείων ή μεγάλων συνεκτικών παραδειγμάτων έρχονται να καλύψουν θεωρίες συνωμοσίας, ανεξάρτητα από το εάν έχουν μεγάλη, μικρή ή καμία σχέση με την πραγματικότητα, αποτελούν συχνά αυθόρμητες προσπάθειες ανασύστασης μιας κοσμολογίας με κέντρο τον άνθρωπο, ύστερα από την απαξίωση των δημοσίων θεσμών και των μέσων ενημέρωσης. Και οι πιο ακραίες ακόμη θεωρίες, όπως για παράδειγμα της επίπεδης γης, αποτελούν κακότεχνους συνδέσμους ανάμεσα στο ανθρώπινο και το υπερφυσικό, που και τα δύο είναι χαμένα μέσα στη βασιλεία της τεχνικής και του θεάματος. Τούτος οι μυθικές, χρησιμοποιούμε εδώ τον όρο περιγραφικά και όχι απαξιωτικά. Τούτες οι μυθικές λοιπόν αντιλήψεις γίνονται δεκτές από ανθρώπους ή ομάδες και επηρεάζουν τη συμπεριφορά τους, αφήνουν δηλαδή απτό αποτύπωμα στον φυσικό και τον κοινωνικό κόσμο. Η εξερεύνηση έδειξε ότι στις παρυφές της οικουμένης δεν κατοικούν κένταυροι και κοινοκέφαλοι, ενώ τα μεγαθύρια που κάποτε στοιχιώνανε τους ωκεανούς παλεύουν να μην εξαφανιστούν σήμερα από την ανθρώπινη αδιφαγία. Όμως φανταζόμαστε πράσινους εξωγήινους και πολλής λόγος γίνεται για την ύπαρξή τους και μη, παρά την έλλειψη σαφών στοιχείων. Η σύγχρονη μεγαλούπολη από την άλλη, με το τεράστιο μέγεθος, την πολιτιστική ετερογένεια και τις πολύ μεγάλες ανισότητες που τη διέπουν, γίνεται τοπίο εξερεύνησης και μυθοποίησης, καθώς το περιθώριο δεν βρίσκεται πια στα εξωτερικά όρια της κοινωνίας, αλλά σε χάσματα μέσα της. Οι αρχαίες προφητείες συναντούν μια pop κουλτούρα, η οποία όταν δεν κατασκευάζει πάνθεα υπερηρώων, έχει απόλυτη αιμονή με το επερχόμενο τέλος του κόσμου. Ποιος θυμάται την ιστερία με το 2000 ή του 2012, και τα φαινόμενα αυτά συνεχίζονται μέχρι σήμερα. Η μακρά κρίση του 21ου αιώνα, η οποία αν δεν επιδεινώνεται, σίγουρα καθίσταται εκθετικά πιο περίπλοκη και πιο παράδοξη, μοιάζει να ζητάει μια έντονη λύση, μια ξεκάθαρη τομή ή την επιστροφή στην αρχαίγονη απλότητα. Τούτα τα φαινόμενα δεν συνιστούν απαραίτητα νίκη των παλιών δυνάμεων, των δυνάμεων της παράδοσης απέναντι στον νέο κόσμο. Σίγουρα το ράγισμα του γυάλινου θόλου της νεωτερικότητας αφήνει μεγάλα περιθώρια σε όσους έχουν να προτείνουν ανθρωπολογικές, κοσμολογικές και μεταφυσικές διεξόδους στον εξαντλημένο και αποξενωμένο άνθρωπο. Εδώ βρίσκεται σε ιδιαίτερα ευνοϊκή θέση η Εκκλησία, για παράδειγμα. Όμως, καθώς άλλες δυνάμεις πλάθουν τη νέα πραγματικότητα της τεχνοκρατίας, μορφές της επαναμάγευσης έχουν ήδη μπει στην υπηρεσία της. Ο πανθεϊσμός, η ολιστικότητα, η φυσιολατρία, η μετενσάρκωση και όλα τα άλλα αυτά φαινόμενα εφάπτονται με την παγκοσμιοποίηση, τον πολυπολιτισμό, τη ρευστοποίηση της ανθρώπινης ταυτότητας, την εξάλειψη της ιδιωτικότητας και της ατομικότητας μέσα από το μετανθρωπισμό και την απόλυτη ηλεκτρονική διασύνδεση. Πλέον ρητά γίνεται λόγος για το πώς ο άνθρωπος με τη βοήθεια της τεχνολογίας θα μετατραπεί σε Θεό, σε Homo Deus, και θα δημιουργήσει τις θρησκείες των δεδομένων. Και τούτα δεν είναι απόκριφη γνώση, τούτα αναφέρονται σε ευπόλυτα βιβλία. Μαγείες και θεολογίες των τεχνοκρατών και των λαϊκών μαζών, των μελλοντολόγων και των φουνταμενταλιστών, του δρόμου και του διαδικτύου θα συνυπάρχουν για πολύ καιρό ακόμα, μέχρι να διαμορφωθεί ένα νέο πολιτιστικό υπόδειγμα ή το σημερινό να περάσει από τη μακροπρόθεσμη φθήση στην κατάρρευση.